Ποιον έχουμε, αγάπη? Έχουμε τον Νίκο Καρανίκα, Σταύρο. Δεξί μπακ της Λάρισας, παλιότερα των Ιωαννίνων, με αρκετά μεγάλη καριέρα σε επίπεδο Super League, αλλά και Football League παλιότερα. Ο οποίος έζησε την εμπειρία, είναι η αλήθεια, γιατί εμείς που το φέρουμε στην τηλεόραση έτσι το αντιληφθήκαμε, του Ξάνθη Λάρισα, και ήταν και από τους ανθρώπους που σε ένα μαρκάρισμα επαφής είδε και την κόκκινη κάρτα. Καλησπέρα, Νίκο από τη Θεσσαλονίκη. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Τι κάνεις, πώς είσαι? Καλά, δόξα τω Θεώ, εσείς? Καλά, καλά κι εμείς. Καλά κι εμείς. Προσπαθούμε να διαβάσουμε το τι συνέβη στο παιχνίδι της ομάδας σου με την Ξάνθη. Γιατί πραγματικά τώρα, εγώ 43 μου χρόνια, αυτό το πράγμα άντε να το ξαναείδα μία-δύο φορές στη ζωή μου. Συμβαίνει κάτι τέτοιο για σένα και στην καριέρα σου? Εννοείται. Για μένα, αν σκεφτείτε ότι είμαι 26 χρονών και επαγγελματικά παίζω τα 18 μου, δεν είναι και τεράστια η καριέρα μου, κακά τα ψέματα. Αλλά όσες συμμετοχές έχω σε επαγγελματικό επίπεδο, νομίζω ότι κάτι τέτοιο και εγώ δεν ξαναέζησα τόσο έντονα. Υπάρχει κάτι το οποίο συνέβη μέσα στο παιχνίδι? Πότε αρχίσατε να καταλαβαίνετε τι γίνεται? Γιατί μετά το μαρκάρισμα του Νταλούκας σίγουρα κάτι θα υποψιαστήκατε, εντάξει? Κοιτάξτε να δείτε, όταν παίζεις δεν σκέφτεσαι το προηγούμενο λεπτό και το επόμενο, γιατί ζεις την ένταση της στιγμής και των δευτερολέπτων που η μαρκάρισε εκείνο το συγκεκριμένο λεπτό. Απλά στο συγκεκριμένο μαρκάρισμα, πριν, χωρίς να ξέρω τι μπορεί να γίνει μετά σε όλο το παιχνίδι, εγώ είμαι αρχηγός της ομάδας. Και είμαι ακριβώς δίπλα. Τυχαίνει να είμαι ακριβώς δίπλα και το βλέπω ολοκάθαρα την πρόθεση. Και πιστεύω ότι ο συμπαίκτης μου έχει σπάσει το πόδι του. Ναι. Αυτό πιστέψαμε όλοι. Δεν σκέφτομαι εκείνη τη στιγμή αν θα βγει κόκκινη. Δεν είχα, ούτε είχα εικόνα βίντεο εκείνη τη στιγμή. Μετά τα είδα, αλλά ήταν τόσο έντονο το μαρκάρισμα live που θεώρησα ότι το πόδι του έσπασε. Κνήμη περώνει. Ναι. Δηλαδή είναι ένα μαρκάρισμα που κνήμη περώνει σπάει. Τώρα έχει άγιο ο συμπαίκτης μου που δεν τραυματίστηκε. Είναι καλά βασικά. Είναι καλά, ευτυχώς. Δεν ξέρω πώς έχει άγιο, πραγματικά. Πραγματικά, ήταν από τα πιο σκληρά χτυπήματα που έχουμε δει στην Ελλάδα. Τρέχω στο διαιτητή, ναι, σαν αρχηγός. Ναι. Χωρίς άσχημο τρόπο, πάντα με σεβασμό, ναι, να του πω ότι, κοιτάξτε το, σκεφτείτε καλά την πρόθεση του παίχτη, ότι τιμωρείται. Ναι. Και σκέφτεται να του βγάλει την κίτρινη κάρτα. Εγώ εκεί αρχίζω και τρελαίνομαι. Ναι. Τους διώχνει όλους και παίρνει την απόφαση και λέω αποκλείεται να του κάνει μόνο συστάσεις. Και τελικά του βγάζει κίτρινη κάρτα. Και μετά ξεκινάει όλο το υπόλοιπο. Όταν προχωρούσε το παιχνίδι, σε μια φάση που είστε με παίκτη λιγότερο και πιέζετε, ναι, μάλιστα, δηλαδή έχετε καλύτερο ρυθμό. Έχουμε, ναι, έχουμε τις ευκαιρίες εμείς. Έχουμε μια κλασική ευκαιρία στο πρώτο ημίχρονο, στο 35, που έχουμε κόρνερ. Εμείς κάνω μια παλιά στον Κούνιτ, στο center four, εγώ από το κέντρο. Κατεβάζει την μπάλα, είναι εντελώς μόνος του και αστοχή για κάποια εκατοστά πάνω το τέρμα. Δεν απειληθήκαμε σε όλο το παιχνίδι και με λιγότερο παίχτη που ήμασταν. Και νομίζω ότι, και το πιστεύω ακράδαντα, ότι ήμασταν τόσο καλά που αν δεν δεχόμουν εγώ δεύτερη κίτρινη κάρτα για να μείνουμε με 9 παίχτες, δεν θα δεχόμασταν τέρμα και με 10 παίχτες. Το παιχνίδι θα έλεγε 0-0 στη χειρότερη. Ναι, έτσι, αυτή ήταν η μορφή του αγώνα και στο λέω εγώ σαν ουδέτερος, γιατί το έβλεπα το παιχνίδι. Όχι, εγώ μιλάω, έχω μάθει τη ζωή μου να είμαι σκληρός πάνω απ' όλα με τον εαυτό μου, γιατί χρειάζεται στον χώρο μας για να κάνεις μια καριέρα αξιοπρεπή και μου αρέσει να λέω τα πράγματα έτσι όπως είναι. Βεβαίως. Εσύ, στο μαρκάρισμα που έκανες στον Πρίτο, ο οποίος ήταν και ο πρωταγωνιστής στη φάση του πέναλτι, ναι, ωραία, τον βρήκες καθόλου ή απλά τον ακούμπησες? Κοιτάξτε να δείτε, εντάξει, το δικό μου μαρκάρισμα είναι μια φάση η οποία έχει δοθεί μια κόκκινη κάρτα στο 35. Ωραία, εγώ, ναι, προσπαθώ να μπω στη θέση του διαιτητή. Ναι. Έχει δεθεί μια κόκκινη κάρτα στο 35, η οποία αν δείτε τη φάση, η δεύτερη κίτρινη κάρτα στο συμπέκτη μου, στο στόπερ, η μπάλα, πηγαίνει στα χέρια του τερματοφύλακά μου. Δηλαδή 25 μέτρα από το σημείο που γίνεται το φάουλ. Ναι. Θεωρεί ότι γίνεται φάουλ. Δεν υπάρχει κάποια πρόθεση δηλαδή για να δοθεί και κάρτα. Ναι. Ούτε φάουλ δεν δείτε. Εφόσον έχει γίνει αυτό, έχουν γίνει τα offside στο πρώτο ημίχρονο, μετά θεωρώ τραβηγμένη τη δεύτερη κίτρινη κάρτα σε μένα, με τη μορφή που έχει πάρει το παιχνίδι. Σίγουρα τις έχουμε μαζί, κόβει την μπάλα ο Μπρίτο, τον ακουμπάω, υπάρχει επαφή, αλλά αν θέλει μπορεί να μην τη δείξει τη δεύτερη κίτρινη κάρτα. Δεν είναι όλα τα foul κάρτες, αυτό εννοείς. Ναι. Και ήδη με όλα αυτά που έχουν προηγηθεί και ήδη ότι έχουν παιχνίδι ήδη 10 κίτρινες κάρτες. Υπάρχει και η φάση του γκολ που ακυρώθηκε. Για μένα ούτε εκεί υπάρχει κάτι. Είναι τα κλασικά τραβήγματα. Κανένα φάουλ δεν υπάρχει. Ναι. Βάλει τον γκολ ο Φατιών. Καταρχάς αν δείτε το βίντεο, με συγχωρείτε. Το έχω δει. Με συγχωρείτε που μιλάω τόσο έντονα. Απλά και εγώ σκεφτείτε ότι μέσα στο γήπεδο και εμείς χύνουμε τον ιδρώτα μας, παίζουμε για τα συμβόλαιά μας, για τις οικογένειές μας.
και τουλάχιστον δεν υπάρχει σεβασμό. Εγώ δεν θέλω να χάνω το στάβλι, φίλε. Να το πάρουμε άσχετε τι οικογένειε και τα λεφτά και οτιδήποτε. Δεν μ' αρέσει να χάνω το στάβλι. Όχι, όχι, σα μιλάω. Εγώ σέβομαι από το πιο μικρό συμπαίκτη μου, από το πιο μικρό αντίπαλό μου μέχρι το πιο μεγάλο και αυτό που έχει κάνει τεράστια καριέρα. Σέβομαι τον κάθε διευθυντή. Σαν άνθρωπο πάνω απ' όλα και μετά το επάγγελμα που κάνουμε. Ναι. Αλλά όταν παίζεις και αγωνίζεσαι για κάτι, πρώτα απ' όλα είναι η υγεία μας σε όλους και μετά παίζουμε για τα συμβόλαιά μας, για τις καριέρες μας, για τις ομάδες που φοράμε αυτή τη στιγμή, αυτό το σήμα στην κάθε ομάδα και για τα ονόματά μας που φοράμε στην πλάτη. Έτσι είναι. Δεν νομίζω ότι λέω κάτι παράλογο. Τίποτα παράλογο δεν λες. Στη συγκεκριμένη φάση που σφυρίζεται φάουλ στο κόρνερ που σημειώνουμε τέρμα με το Φατιόν, την ώρα που χτυπάει ο συμπαίκτης με την μπάλα από το κόρνερ, έχει σφυρίξει φάουλ πριν καν φύγει από τα πόδια την μπάλα 3 μέτρα. Έτσι αν δείτε το βίντεο, δεν καταλάβετε τι εννοώ. Ακριβώς. Τελειώνει τη φάση πριν η μπάλα περάσει στον αέρα τη γραμμή της μεγάλης περιοχής. Και για τράβηγμα μηδενικό τώρα, εντάξει. Δηλαδή όλοι τραβάνε στα κόρνερ, όλοι ακουμπάνε, όλοι κάνουν. Εγώ δεν λέω ότι υπάρχει θέληση να γίνει κάτι στο παιχνίδι από το συγκεκριμένο άνθρωπο. Απλά με τις αποφάσεις αυτές δεν σέβεσαι. Δεν σέβεσαι. Για μένα εγώ αυτό έλαβα. Δεν θέλω να μπω σε καμιά άλλη λεπτομέρεια. Εγώ αυτό που με πείραξε, έφυγα από το παιχνίδι στο 73ο λεπτό με δεύτερη κίτρινη κάρτα, πήγα στα αποδυτήρια και έκλαιγα από την έντασή μου, από το πάθος μου, γιατί ένιωθα ότι δεν με σεβάστηκαν. Αυτό, τίποτα άλλο. Ναι, Νίκο, η Λάρισα ζήτησε ξένο διαιτητή με τη Λαμία. Θεωρείς ότι ίσως είναι η λύση για τα προβλήματα που αντιμετωπίζει το ποδόσφαιρο σε πρώτη φάση? Να σφυρίζουν σε όλα τα παιχνίδια ξένοι διαιτητές. Κοιτάξτε να δείτε, έχει γίνει τεράστιο ζήτημα αυτές τις μέρες και μετά από το συγκεκριμένο θέμα και στα site και τέτοια, γιατί κακά τα ψέματα είναι ο χώρος μας και όλοι διαβάζουμε και επηρεαζόμαστε. Απλά εγώ πιστεύω ότι και αυτό που γίνεται, όλοι οι ποδοσφαιριστές είμαστε εισάξιοι. Είτε παίζεις σε οποιαδήποτε ομάδα, είτε στον Ολυμπιακό, είτε στον ΠΑΟΚ, είτε στην ΑΕΚ, είτε στον Παναθηναϊκό, είτε παίζεις β' εθνική, όταν είσαι επαγγελματίας ποδοσφαιριστής και έχεις ένα συμβόλαιο, είσαι εισάξιος με τον άλλον. Έτσι δεν είναι? Έτσι. Ενώ έχεις τα ίδια δικαιώματα σαν ποδοσφαιριστής. Από εκεί και έπειτα, δεν θεωρώ σωστό να γίνεται στα τέρπι με ξένους διαιτητές και σε εμάς, με Έλληνες και σε κάποιους άλλους να φέρουν. Αυτό δεν μπορούσα να το καταλάβω ποτέ και δεν έχω μιλήσει πουθενά σε κανέναν γι' αυτό. Απλά είναι η προσωπική μου άποψη. Θεωρώ ότι πρέπει να υπάρχει απόφαση για όλους το ίδιο. Δεν κατάλαβα γιατί. Γιατί ο άλλος έτσι και οι άλλοι διαφορετικά. Όχι, σε αυτό έχεις δίκιο. Αν έχεις να ζυγίσεις λοιπόν. Ναι, εννοείται. Αν έχεις να ζυγίσεις λοιπόν, να παίζουν όλοι Έλληνες διαιτητές ή όλοι ξένοι διαιτητές? Τι θα διαλέξεις? Ή όλοι ξένοι ή όλοι Έλληνες. Ναι, άλλο λέω. Έχεις να διαλέξεις δηλαδή, ένα μέσα στα δύο. Όχι, ή όλοι Έλληνες ή όλοι ξένοι. Δεν κατάλαβα. Για ποιο λόγο να υπάρχει διαχωρισμός? Υπάρχει καμιά διαφορά των παιχνιδιών? Εγώ με την Ιταλία, με τον Όφη, με την Κέρκυρα, με τον Απόλλων Καλαμαριάς, είτε παίζω με τον Ολυμπιακό, υπάρχει διαφορά? Όχι. Είναι επαγγελματικό παιχνίδι. Υπάρχει φύλλο αγώνος. Άρα γιατί να μην υπάρχει ισότητα? Έχεις δίκιο σε αυτό. Αυτή είναι η άποψή μου προσωπική. Και πιστέψτε με, δεν κρίνω, απλά καταθέτω την προσωπική μου άποψη. Πώς το βλέπεις τώρα, επειδή και ο πρόεδρός σας, ο Αλέξης Κούγιας, έχει το τραβάει το σκηνί και θεωρεί τέλος πάντων ότι δεν μπορεί να κάνει πίσω. Έχω πληροφορηθεί ότι η ΠΑΕ, σαν ΠΑΕ, έχει κινηθεί νομικά για τη διαγραφή του κυρίου αυτό και των υπολείπων, τον Λάισμαν, των δύο δυναμές. Πιστεύω ότι... Εντάξει, υπάρχουν τα βίντεο, έτσι. Δεν νομίζω, δεν χρειάζεται να λέμε λόγια παραπάνω. Εννοείται. Από ό,τι θυμάμαι, από ό,τι διάβασα, ο παρατηρητής του παιχνιδιού έγραφε μετά το παιχνίδι 20 λεπτά. Αυτό δεν έχει ξαναγίνει, να γράφει παρατηρητής μισή ώρα μετά το παιχνίδι. Έχει ξαναγίνει να γράφει άλλος μετά σε πνευματική έκθεση πάντως, να ξέρεις. Γι' αυτό κράτα λίγο μια πισίνη. Έχετε δίκιο, ναι. Νίκο, παρότι δεν έχετε αντιμετωπίσει μέχρι στιγμής ΠΑΟΚ, Ολυμπιακό και ΑΕΚ, οπότε σε ρωτάω σαν παρατηρητής, πώς βλέπεις την κατάσταση στην κορυφή? Έχεις άποψη? Για μένα πιστεύω ότι και οι τρεις ομάδες δεν θα ήθελα να δώσω προβάδισμα σε κάποια, γιατί νομίζω ότι θα κινηθούν θα παιχτεί διαφορά σε λεπτές ισορροπίες και δεν νομίζω στα μεταξύ τους παιχνίδια. Πάντα πιστεύω ότι το πρωτάθλημα έχει μακρύ δρόμο και ότι παίζουν τεράστιο ρόλο και τα παιχνίδια με άλλες ομάδες. Βεβαίως. Με τις
σε εισαγωγικά με τις μικρότερες ομάδες. Ναι. Από εκεί και πέρα και οι τρεις ομάδες έχουν ποιοτικά. Τώρα δεν ξέρω να σας πω, δεν είμαι μάτης. Ναι, έτσι. Ο στόχος της Λάρισας ποιος είναι τελικά? Ο πρόεδρος μιλάει για Ευρώπη. Ο στόχος της Λάρισας. Εντάξει, εγώ θα ήθελα να πω ότι και σαν επαγγελματίας ποδοσφαιριστής και σαν αυτή τη στιγμή είμαι αρχηγός της ομάδας και αυτό που μεταφέρω και αυτό που προσπαθώ να περνάω στους παίκτες μου και αυτό που θέλω είναι κάθε παιχνίδι να το βλέπουμε διαφορετικά. Είτε παίζεις με τον τελευταίο είτε με τον πρώτο, το βαθμολογικό πίνακα, είναι πάρα πολύ δύσκολο και οι ισορροπίες είναι πολύ μικρές. Νίκο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Υγεία πάνω απ' όλα. Υπομονή πάνω απ' όλα, γιατί με αυτά που ζείτε κι εσείς κι εμείς, λίγο ξέρεις. Είμαστε λίγο στα υπομονή, κόκκινα. Υπομονή, απλά ξέρετε κάτι. Λες, όταν κάνετε σκέψη, λες εμείς είμαστε οι πρωταγωνιστές μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Για ποιο λόγο να έχουμε ψυχολογία, δεν είμαστε ρομπότ. Να πατάς ένα κουμπί και να ανοίγει και να πάντας ένα κουμπί και να κλείνει. Φαντάσου και για ποιο λόγο να γίνουν άλλοι πρωταγωνιστές. Και φαντάζομαι και εμείς που θέλουμε 20 χρόνια τώρα να γράφουμε για ποδόσφαιρο και να αγκαζόμαστε και γράφουμε κάθε τρεις και λίγο για οτιδήποτε άλλο. Μπες και στη δική μας την κατάσταση. Μπαίνουμε και εμείς στη δική σας. Ας ελπίσουμε και αυτοί που αποφασίσουν να κάνουν αυτό που πρέπει και να μην ξανακάνουμε κουβέντα ποτέ για τέτοια θέματα. Εγώ έχω μια αρχή στη ζωή μου και ειδικά στον χώρο μου ότι ό,τι περνάει δεν γυρίζει πίσω και να κοιτάζω μπροστά. Από εκεί και πέρα ο καθένας παίρνει ό,τι το αξίζει στο τέλος. Σωστό. Σωστό. Να είσαι καλά, Νίκο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Να είσαι καλά. Ευχαριστούμε και εμείς. Ευχαριστώ.